El-Ikhlas, η ειλικρίνεια, η αμόλυντη πίστη, σε 4 εδάφια εν Μέκκα. بسم الله الرحمن الرحيم. Στο όνομα του Allah, του Παντελεήμονα, του Πολυεύσπλαχνου. قل هو الله أحد. Λέγε, Μουχάμμεντ, αυτός είναι ο Allah, ο ένας και μοναδικός. الله الصمد. Allah, ο αιώνιος, ο απόλυτος, από τον οποίον όλα τα πλάσματα έχουν ανάγκη. لم يلد ولم يولد. Ποτέ δεν γέννησε και ποτέ δεν γεννήθηκε. ولم يكن له كفوا أحد. Και δεν υπάρχει κανείς όμοιος του. Η 113η